Κοιτάτε ομορφιά, κοιτάτε, δεν έχω δίκιο να την αγαπάω. Τελεσίγραφό σου πως βαριέσαι εμένα και τον εαυτό σου. Από απόψε κιόλας αλλαγές αρχίζεις, μα καθόλου εμένα δεν με υπολογίζεις. Θα μελαγχολήσω κι ύστερα εγώ πώς θα συνεχίσω. Η ζωή θα ζω αν δεν
θα μελαγχολήσω. Κι ύστερα εγώ, πώς θα συνεχίσω. Τη ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Κοίτα με που κλαίω σαν παιδί, κι η αιτία αγάπη μου είσαι εσύ. Κοίταξε με πως μελαγχολώ, επειδή μακριά σου δεν μπορώ. Κάνεις πως δεν ξέρεις, μόνη μου αν μείνω, πως θα καταντήσω και τι θα απογίνω. Θα μελαγχολήσω, κι ύστερα εγώ, πως θα συνεχίσω. Τη ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Θα μελαγχολήσω, κι ύστερα εγώ, πως θα συνεχίσω. Τη ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Κοίτα με που κλαίω σαν παιδί, κι η αιτία αγάπη μου είσαι εσύ. Κοίταξε με πως μελαγχολώ, επειδή μακριά σου δεν μπορώ. Θα μελαγχολήσω, κι ύστερα εγώ, πως θα συνεχίσω. Τη ζωή θα ζω αν δεν είσαι εδώ. Κοίτα με που κλαίω σαν παιδί, κι η αιτία αγάπη μου είσαι εσύ. Κοίταξε με πως μελαγχολώ, επειδή μακριά σου δεν μπορώ. Κοίτα με που κλαίω σαν παιδί, κι η αιτία αγάπη μου είσαι εσύ. Κοίταξε με πως μελαγχολώ, επειδή μακριά σου δεν μπορώ. Αυτές οι ερωτήσεις που κάνονται στην έντευξη είναι πολεμικό ανακοινωθέν. Λόγω του δίσκου σου. Πολύ ωραία τραγούδια, μωρό μου. Βέβαια, είναι εξωτερεμένοι οι πάντες, ναι. Είναι εξωτερεμένοι οι πάντες. Από την εταιρεία σου, από τους ανθρώπους που έχει τύχει να μπουν στο στούντιο. Γιατί θέλω να μου πεις ποιοι είναι οι συντελεστές του δίσκου και πότε κυκλοφορεί ο δίσκος. Βεβαίως, να σας πω. Αυτός ο δίσκος λέγεται «Αρχίζω πόλεμο». Έχει 12 τραγούδια, 10 τραγούδια μας τα έγραψε ο Φίβος. Άμα σου μιλήσω, να αρχίσω να σου μιλάω για το Φίβο, θέλουμε άλλες 2-3 εκπομπές. Ξέρουμε όλοι για το Φίβο, να πούμε όμως ότι είναι σπουδαίος συνθέτης. Αυτό το που καταπληκτικό κάνει όχι ταλέντο. μόνο πολύ ωραία τραγούδια, κάνει και πολύ μεγάλο σουξέ. Κάνει στίχο, κάνει μουσική, κάνει ενορχήστρωση. Είναι πολύ μεγάλο ταλέντο, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τα τραγούδια που μου έγραψε. Μου έγραψε σε πολλά τραγούδια στίχους ο Γιάννης ο Δόξας. Άλλος γλύκας και χοντρούλης. Κούκλες όμως, ναι. Ο Γιάννης ο Μέξας μου έδωσε 2 τραγούδια κι αυτός. Επίσης ο Χάρης ο Ανδρεάδης μας βοήθησε στην ενορχήστρωση. Ο Χάρης, η σιγουριά μας ο αγαπημένος, ο Χάρης ο Ανδρεάδης. Ελπίζω να μην ξέχασα κανέναν. Ο Ρέστης ο Πλακίδης και εκείνος ήταν μαζί μας στην ενορχήστρωση. Ο Γιάννης ο Δουλάμης, ο παραγωγός μου, τον οποίο τον αγαπώ πάρα πολύ. Πού να κοιτάζω για να με βλέπει και ο Γιάννης τώρα. Ποια κάμερα φυλάει, παιδιά, και εκεί. Δεν είμαι πολύ σε αυτά. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ και τον αγαπάω. Είναι φίλος μου. Είναι ένας δίσκος ο οποίος έγινε με πάρα πολύ αγάπη, φαίνεται. Είναι πιο όριμος, είμαστε όλοι πιο όριμοι, είμαστε καλύτεροι, είμαστε πιο ζωντανοί. Ο δίσκος έχει φυσικά όργανα. Πιστεύω ότι αυτή είναι και η άποψη του δίσκου, η πρόταση που κάνουμε. Το ότι χρησιμοποιείται φυσικά όργανα. Βεβαίως. Ναι. Παίξαν ζωντανά η μουσική. Αυτό το βρίσκεις είναι και έτσι. Βεβαίως. Ναι. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Όχι, γιατί είναι τελευταία τα αληθινό. ηλεκτρονικά έχουν σκίσει, δεν λέμε το συζητάμε.